Πάμε στην περιοχή, στο Λέχοβο. Είναι ο Γιώργος ο Περιβολάρης και ο συνάδελφός μας. Να το συζητήσουμε το ζήτημα. Καλώς, καλημέρα. Καλημέρα. Όπα, εμείς είμαστε εκεί πίσω, ρε παιδιά. Ωραία, από την ΕΤ, ναι. Από το πρόγραμμα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, Γιώργο. Καλημέρα από το Λέχοβο του νομού Φλόρινας. Ελπίζω να μας ακούτε καλά. Μια χαρά σας ακούμε. Έχουμε ένα πρόβλημα μικρό με την επικοινωνία. Ελπίζω όλα να πάνε καλά για να μπορέσουμε να δούμε από κοντά πώς ένα σχολείο σε ένα ακριτικό μέρος της Ελλάδας μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο και να δώσει το παράδειγμα σε σχολεία ακόμα και μεγάλων πόλεων. Βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο Λεχόβου. Είναι ένα σχολείο το οποίο λειτουργεί στα πρότυπα μιας άλλης εποχής. Έρχεται από το μέλλον, θα μπορούσαμε να πούμε. Και σε αυτό συμβάλλει και ο διευθυντής και δάσκαλος, ο κύριος Σταύρος Πασπάλης που έχουμε δίπλα μας, ο οποίος θα μας αναπτύξει τον τρόπο με τον οποίο κάνει μάθημα. Έχει καταργήσει το μαύρο πίνακα, λειτουργεί με ένα διαδραστικό πίνακα και με την βοήθεια της τεχνολογίας, του διαδικτύου κυρίως, έτσι ώστε να δώσει τη δυνατότητα στους μαθητές του να δουν με διαφορετικό μάτι την εκπαίδευση. Για να δούμε λοιπόν. Κύριε Πασπαλή. Γεια σας κύριε Καθηγητά. Καλημέρα από το Λέχοβο. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Μα τι, εδώ λέμε να κάνουμε πιο ελκυστικό τον τρόπο με τον οποίο οι μαθητές παίρνουν τη γνώση. Άρα να τους κρατάμε στο σχολείο και να γεμίζουμε το μυαλό τους με χρήσιμα πράγματα. Νομίζω ότι σε αυτό βοηθάτε περισσότερο και λιγότερο στην σχέση τους με την τεχνολογία. Γιατί τα παιδιά, τα σύγχρονα παιδιά, πιο εύκολα πιάνουν επαφή με τις νέες τεχνολογίες. Αλλά... Μα και απόδειξη αυτού είναι ότι αμέσως τα παιδιά μπήκαν σε αυτό το κλίμα που τους έβαλε ο δάσκαλος. Πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα περίμενε κανείς. Έτσι. Λοιπόν, τα λεφτά που βρήκατε, δάσκαλε. Τα λεφτά που βρήκατε. Εδώ ψάχνουν σχολεία και σχολεία. Λεφτά τα βρίσκουμε. Δεν είναι μεγάλο το ποσό. Δεν είναι μεγάλο το ποσό. Αν δείτε, υπάρχει ένας προτζέκτορας, υπάρχει ήδη υπολογιστής στο σχολείο. Υπάρχουν αρκετοί υπολογιστές κιόλας. Έχω ένα μολύβι Bluetooth, με το οποίο χρησιμοποιώ, δηλαδή μπορώ να δουλέψω στο μάθημά μου κανονικά. Και κάνω το μάθημά μου όπως θα το έκανα αν είχα ένα τεράστιο βιβλίο στον τοίχο. Αλλά μπορώ παράλληλα να μπαίνω στο ίντερνετ, μπορώ να βρίσκω πληροφορίες οι οποίες βοηθάνε το παιδί για να συντηρήσω το ενδιαφέρον του στο μάθημα καθ' όλη τη διάρκεια της διδακτικής ώρας. Εννοώντας το εξής, ότι εγώ δεν είμαι στην εποχή του Σοκράτη, όπως ο Σοκράτης είχε το μαθητή του, 5 ώρες από κάτω. Τον παρακολουθούσα ανελιπώς και με μεγάλο ενδιαφέρον. Ούτε είμαι ο πιο χαρισματικός δάσκαλος του κόσμου. Έπρεπε να βρω τρόπους. Ο τρόπος αυτός νομίζω είναι αρκετά αποδοτικός. Και αισθάνομαι ότι και τα παιδιά διασκεδάζουν την όλη κατάσταση και εξοικειώνονται από την πρώτη κιόλας μέρα. Και κυρίως ενθουσιάζονται. Αυτό όμως, κύριε Πασπάλη, είναι κάτι που μπορεί να απλωθεί. Γιατί διάβαζα ότι ήσασταν σε ένα άλλο σχολείο, είχατε εφαρμόσει εκεί αυτή τη μέθοδο και μόλις φύγατε εσείς πια δεν μπορούσε να τη συνεχίσει ο επόμενος. Ή ίσως δεν είχε τη γνώση ο ίδιος, δεν μπορούσε, δεν ξέρω. Υπάρχει και μια ιδιαιτερότητα. Εκεί η τεχνολογία ήταν λίγο πιο προχωρημένη από ό,τι είναι εδώ. Είναι στο Σκλήθρο Φλόρινας όπου υπάρχει ο πίνακας αυτός, αλλά εκείνος ο πίνακας είναι αφής. Όντως έχει κάποιες ιδιαιτερότητες. Όλοι οι συνάδελφοι φυσικά πρέπει να κατά κάποιο τρόπο να επιμορφωθούν, αλλά και με το προσωπικό ενδιαφέρον θα επιτευχθεί και εκεί ήδη είμαστε. Μπορείτε να μας δείξετε λίγο, οι δάσκαλοι να μάθουν. Μπορείτε να μας δείξετε λίγο πώς δουλεύετε, να δούμε λίγο πάνω στον πίνακα πώς δουλεύετε.